άρχισαν τα όργανα στο Γενικό Κρατικό Νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας με φόντο τη μονάδα δυτικής θεραπείας, η λειτουργία της οποίας ματαιώθηκε μέχρι νεοτέρας. Ναι, υπάρχουν προβλήματα γιατί μηχανήματα είναι, πρώτη φορά μπαίνουν σε λειτουργία. Όλα αυτά χρειάζονται έναν έλεγχο, ένα check-up. Δεν λειτουργούν όλα έτσι στον αυτόματο πιλότο. Οι υπεύθυνοι των εταιρεών που προμήθευσαν το νοσοκομείο με τον απαραίτητο τεχνικό εξοπλισμό θα φτάσουν στο νοσηλευτικό ίδρυμα για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα που έχουν παρουσιαστεί αφού διαπιστώθηκαν τεχνικά θέματα στη δοκιμαστική λειτουργία των καινούριων μηχανημάτων. Σύσκεψη για το θέμα πραγματοποιήθηκε σήμερα το πρωί με τον διοικητή κ. Παπαδιονυσίου να τονίζει ότι όλα θα κυλήσουν ομαλά και βέβαια προς όφελος των ασθενών. Οι ασθενείς και οι συνοδοί από τη δική τους πλευρά δηλώνουν ικανοποιημένοι από τις πρώτες ημέρες λειτουργίας της νέας πτέρυγας, αφού όπως τόνισαν, γλίτωσαν από το μαρτύριο του νοσοκομείου στο Ρίο. Αλλά υποστηρίζουν ότι πρέπει να διατηρηθεί αυτό το καλό περιβάλλον και στο μέλλον. Οπωσδήποτε πρέπει, γιατί έχει ανάγκη ο κόσμος. Στο Ρίο δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί τόσο κόσμο. Στο Ρίο ήμουν χθες όλη την ημέρα. Δεν λέω ότι φταίνει οι γιατροί. Αγιοποριθήκατε εκεί όμως. Από το πρωί και φύγαμε το βράδυ στις 12 η ώρα και σήμερα ξανά ήρθαμε εδώ. Πράγματα υπάρχει καθαριότητα, υπάρχει τώρα πόσο εξυπηρέτηση και πόσο είναι ακόμα άρχη, αφήστε το λιγάκι να το δούμε. Με δεδομένο ότι η νέα πτέρυγα που κατασκευάστηκε είναι δυναμικότητας περίπου 90 κρεβατιών και λειτουργούν πλέον η παθολογική, η ορθοπαιδική και η χειρουργική, οι εικόνες των ράτζων δεν θα πρέπει, όπως τονίζουν οι εργαζόμενοι, να τρομάξουν κανέναν, αφού το σύστημα λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Οι ράτζα θα μπουν εκ των πραγμάτων. Από εκεί πέρα, μακάρι να μας δοθούν και οι υπόλοιπες κτηριακές εγκαταστάσεις το συντομότερο δυνατόν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε καλύτερα τον πολίτη. Σχετικά με την αποκατάσταση και την αντισεισμική θωράκιση του 7όροφου κτηρίου, αναμένεται να γίνει τον Απρίλιο η προκήρυξη του έργου, ενώ οι εργασίες δεν πρόκειται να ξεκινήσουν πριν από τις αρχές του νέου έτους.